Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε σε ένα καταπληκτικό χώρο, S-Beach ή αλλιώς South Beach. Έχω κοντά μου έναν έξυπνο, γοητευτικό, πολύ γυμνασμένο. Βέβαια, τελευταία μας έχει απογοητεύσει, διότι είναι φρέσκο παντρεμένος. Και πάμε να σας τον γνωρίσω. Νίκος Αναδιώτης, λοιπόν. Γεια σου, Σάσα μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσάς. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και για την πρόσκληση και θα ήθελα πρώτα απ' όλα να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στο καινούριο αυτό ξεκίνημα της εκπομπής. Ευχαριστούμε πολύ, βέβαια. Πώς είναι έτσι ο έγκαμος βίος? Εγώ τον απολαμβάνω. Γιατί στα 2 χρόνια σχέσης που είχα νωρίτερα με τη γυναίκα μου δεν μέναμε και πολύ συχνά μαζί λόγω ότι έμενε σε άλλη πόλη και τώρα την απολαμβάνω, το χαίρομαι και όλα καλά. Έχουμε και μια προϊστορία με τη Χριστίνα την Παπά. Πού το θυμήθηκες τώρα αυτό? Εντάξει, όμως ο περισσότερος κόσμος, ακόμα και τώρα, δηλαδή άμα δεις στο Google, από εκεί πέρα, πριν 6-7 χρόνια, δεν θυμάμαι σωστά κιόλας, είναι ότι από εκεί πέρα οι περισσότεροι σε μάθανε σαν πρώτη εικόνα, βέβαια. Ισχύει, αυτό είναι αλήθεια, αλλά όπως ανέφερες πάνε και αρκετά χρόνια και αυτό αποδεικνύει ότι τελικά ο κόσμος δεν ξεχνάει τόσο εύκολα όσο νομίζουμε εμείς. Μπορώ να το πω και εγγυημένα εγώ αυτό. Από εκεί και πέρα όμως έγινε ότι στο γάμο σου μάλλον τη ρωτήσανε γιατί δεν ήταν καλεσμένη. Ωστόσο όμως είπε ότι έχετε παραμείνει φίλοι, αλλά δεν ήταν στο γάμο σου γιατί θα ήταν κάπως. Εντάξει, φαντάζομαι ότι αν αντέστρεφε και η Χριστίνα την ερώτηση σε αυτόν που τη ρώτησε, ότι θα καλούσε εσύ μια πρώην σου στο γάμο σου, δεν νομίζω να απαντούσε κάτι άλλο από αυτό που απάντησε αυτή. Αντλήμον αν καλούσαμε τις πρώην μας και τους πρώην μας στο γάμο μας. Ναι, αλλά έχετε μείνει φίλοι όμως. Έχουμε καλές σχέσεις, ναι. Φίλοι τώρα, εγώ ξέρεις αυτή την έννοια την έχω κάπως και ιδιαίτερα στο μυαλό μου. Ναι. Είμαστε πολύ καλά. Ούτε τσακωμένοι, ούτε κάτι άλλο. Έχουμε καλές σχέσεις. Τι είναι με τους βασιλιάδες? Καλώς εχόντων των πραγμάτων, σε 1 μήνα, τον Νοέμβριο, θα ξεκινήσουμε τα γυρίσματα έτσι ώστε να είμαστε μπροστά σε επεισόδια που θέλει το Μέγκα να προβάλλει από αρχές Γενάρη. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Μια χαρά. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε κάτω. 1, 2, 3. Ξεκινάμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ πέρα όμως. Να σου πω, πολύ πιο ωραία. Αν και ο καιρός, ξέρεις, ακόμα δεν είναι έτοιμος. Όμως οι γυναίκες βλέπω πανέτοιμες για σένα. Εντάξει. Από ό,τι έριξα και εγώ μια ματιά. Τα μπανάκια τους θα συνεχίζουν. Καλά κάνουν τα κορίτσια. Να σου κάνω μια ερώτηση. Πάντα έτσι σε κοιτάνε. Έλα μωρέ, μην με φέρεις σε δύσκολη θέση τώρα. Γκέι σου την πέφτουν, γιατί αν μου πεις όχι δεν θα σε πιστέψω. Δεν την πέφτουν μόνο σε μένα, την πέφτουν και στον οπερατέρ μας την πέφτουν και στον παραγωγό μας θα την πέφτουν και σε όλους τους άντρες την πέφτουν. Να σου κάνω μια ερώτηση τώρα. Το σκέφτεσαι καθόλου για μπαμπάς, έτσι? Πολύ. Πότε παντρεύτηκες, πότε το σκέφτεσαι? Εντάξει, κοίταξε να δεις, από τη στιγμή που παντρεύεις και θέλεις να κάνεις οικογένεια, δεν θέλεις να κάνεις οικογένεια μόνο με τον άνθρωπό, θα ήθελες να έρθουν και άλλα μέλη. Είσαι τόσο ερωτευμένος με τη γυναίκα σου, όπου αν σε έβαζα εγώ αυτή τη στιγμή, είσαι μετά το γυμναστήριο, έχεις ανεβασμένη τεστοστερόνη και ήσουν τώρα εδώ πέρα στην παραλία και ήθελες να κάνεις οπωσδήποτε σεξ μαζί της. Θα το έκανες? Καλά, ναι, θα το έκανα γιατί αλλή μου. Μέσα στην παραλία? Όχι, μέσα στην παραλία, εντάξει, δεν θα ήθελα να είμαι σε κοινή θέα, αλλά θα έβρισκα έναν τρόπο, ξέρω εγώ, κάπου που να θεωρώ εγώ ότι δεν μας βλέπουν και θα το έκανα, ναι, σιγά. Το μάτι όμως πια παίζει ή έχει μαζευτεί? Όχι μωρέ, τώρα τι να παίξει. Το ωραίο θαυμάζεται, δηλαδή άμα δεις κάτι ωραίο δεν το πεις. Μόνο, ναι, και θα το πω και θα το δω, αλλά ναι, δεν το θεωρώ και κακό αυτό το πράγμα. Αλλήμον, δεν σημαίνει ότι όταν παντρεύεις, όταν έχεις μια σχέση, ότι θα βγάλεις τα μάτια σου ή δεν θα βλέπεις, εντάξει, ωραία. Μια καινούργια έρευνα λέει ότι αν λέει αυνανίζει 3 φορές την εβδομάδα είσαι υγιής, εσύ το κάνεις? Όχι, δεν το κάνω. Γιατί, δεν είναι κάτι κακό. Το διάβασα. Είναι μικρός, εντάξει. Από εκεί από κάπου ξεκινάμε όλοι. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Συγγνώμη αν σε φέρναμε σε δύσκολη θέση, αλλά είναι έτσι η εκπομπή μας, κατάλαβες. Γεια σας.